Όλοι ακολουθούμε μια καθημερινή διαδρομή. Στο πρώτο φως της ημέρας, παλεύει να φανεί πίσω από τα μεγάλα κτίρια. Τρέχουμε να προλάβουμε ένα λεωφορείο, τα όνειρά μας ή ακόμα την ίδια μας τη ζωή. Έχουμε πάψει να δρούμε με τις αισθήσεις μας. Λειτουργούμε μηχανικά. Για λίγο, Μια ήρεμη ματιά μέσα μας θα οδηγούσε στα θέλω μας. Θα απολαμβάναμε τη διαδρομή, θα γευόμασταν τη φύση. Θα αλλάζαμε τους ρυθμούς μας. Στη θέα ενός φθινοπορεινού φίλου θα γελούσαμε σαν μικρά παιδιά. Θα γεμίζαμε από αισιοδοξία για το παρόν και θα ήμασταν έτοιμοι για ένα καινούριο μέλλον. Αυτό δεν είναι το λεωφορείο που περιμένει.